Φανταστείτε μια νύχτα σαν όλες τις άλλες, όπου στο σκοτάδι του σπιτιού σας, μια μικρή σκιά υφαίνει αθόρυβα το δίχτυ της σε μια γωνιά του ταβανιού. Αυτή η σκιά, που τόσοι από εμάς τη βλέπουμε με φόβο ή αηδία, είναι μια αράχνη, ένα πλάσμα με 8 πόδια που φαίνεται να βγήκε από εφιάλτη. Κι όμως, αυτή η αράχνη δεν είναι εχθρός, αλλά φύλακας. Τι θα συνέβαινε όμως αν ξαφνικά, από τη μία στιγμή στην άλλη, όλες οι αράχνες εξαφανίζονταν από τον πλανήτη? Αν τα δίχτυα τους έλειωναν σαν ομίχλοι και τα ίχνη τους χάνονταν για πάντα? Αυτή η σκέψη μπορεί να φαντάζει ανακουφιστική για όσους τρέμουν στη θέα τους, αλλά κρύβει μέσα της έναν εφιάλτη πολύ μεγαλύτερο από οποιοδήποτε πλάσμα με 8 πόδια. Ας βυθιστούμε σε αυτό το υποθετικό σενάριο, βήμα-βήμα, και ας δούμε πώς ο κόσμος μας θα άλλαζε δραματικά, αποκαλύπτοντας μυστικά που ίσως ποτέ δεν φανταζόμασταν. Στην αρχή, η εξαφάνιση θα φαινόταν σχεδόν αθώα, σαν ένα μικρό δώρο από τη φύση. Φανταστείτε να ξυπνάτε το πρωί και να μην βλέπετε πια εκείνα τα λεπτά, κολώδη πλέγματα στις γωνίες των δωματίων, στα παράθυρα ή κάτω από τα έπιπλα. Το σπίτι σας θα έμοιαζε πιο καθαρό, πιο φιλόξενο, χωρίς αυτούς τους απρόσκλητους επισκέπτες που υφαίνουν τα νήματα τους τη νύχτα. Οι άνθρωποι με αραχνοφοβία θα πανηγύριζαν, νιώθοντας μια πρωτόγνωρη ελευθερία. Αλλά αυτή η ησυχία θα ήταν η ηρεμία πριν από την καταιγίδα. Γιατί οι αράχνες δεν είναι απλώς διακοσμητικά στοιχεία του κόσμου μας. Είναι οι αθόρυβοι πολεμιστές που κρατούν ισορροπίες αιώνων. Κάθε αράχνη, από τις μικροσκοπικές που κρύβονται στα φύλλα μέχρι τις μεγαλύτερες που κυνηγούν στο έδαφος, καταναλώνει χιλιάδες έντομα κάθε χρόνο. Μια μόνη αράχνη μπορεί να φάει πάνω από 2.000 έντομα σε μια μόνο εποχή, έντομα που διαφορετικά θα πολλαπλασιάζονταν ανεξέλεγκτα. Και εδώ αρχίζει η πραγματική ιστορία της καταστροφής. Χωρίς τις αράχνες να λειτουργούν ως φυσικοί ρυθμιστές, τα έντομα θα ξεκινούσαν να αυξάνονται με ρυθμούς που δύσκολα μπορεί κανείς να φανταστεί. Σκεφτείτε τα κουνούπια, αυτά τα ενοχλητικά πλάσματα που βουίζουν γύρω από τα αυτιά μας τα καλοκαιρινά βράδια. Οι αράχνες είναι από τους κύριους θηρευτές τους, πιάνοντας τα στα δίχτυα τους ή κυνηγώντας τα σε σκοτεινά μέρη. Αν εξαφανίζονταν, τα κουνούπια θα πλημμύριζαν τις πόλεις και τα χωριά. Δεν θα ήταν απλώς ενοχλητικά, θα γίνονταν φορείς θανάτου. Ασθένειες όπως η ελονοσία, ο δάγκιος πυρετός και ο ιός του Δυτικού Νείλου θα εξαπλώνονταν σαν πυρκαγιά σε ξερό δάσος. Σε περιοχές όπου αυτές οι ασθένειες είναι ήδη πρόβλημα, όπως είναι στην Αφρική ή την Νοτιοανατολική Ασία, τα κρούσματα θα πολλαπλασιάζονταν δραματικά. Φανταστείτε νοσοκομεία γεμάτα από ασθενείς, παιδιά να υποφέρουν από πυρετούς που θα μπορούσαν να προληφθούν και κυβερνήσεις να παλεύουν να ελέγξουν επιδημίες χωρίς τα φυσικά όπλα που μας παρέχουν οι αράχνες. Αλλά η απειλή δεν θα σταματούσε εκεί. Σκεφτείτε τις μύγες, αυτά τα πανταχού παρόντα έντομα που μεταφέρουν βακτήρια και ιούς από τα σκουπίδια στα τρόφιμά μας. Οι αράχνες τις παγιδεύουν καθημερινά, μειώνοντας τον κίνδυνο μολύνσεων. Χωρίς αυτές, οι μύγες θα πολλαπλασιάζονταν, φέρνοντας μαζί τους ασθένειες όπως η χολέρα, η δυσεντερία και η τυφοειδής πυρετός. Σε πυκνοκατοικημένες πόλεις, όπου η υγιεινή είναι ήδη πρόκληση, αυτό θα οδηγούσε σε μαζικές επιδημίες. Οι άνθρωποι θα ένιωθαν την αλλαγή όχι μόνο στην υγεία τους, αλλά και στην καθημερινότητά τους. Πικνίκ στο πάρκο θα γίνονταν αδύνατα, καθώς σμήνοι μυγών θα κάλυπταν κάθε επιφάνεια. Και τι γίνεται με τα παιδιά που παίζουν έξω? Η έκθεσή τους σε αυτά τα έντομα θα αυξανόταν, φέρνοντας περισσότερα δαγκώματα, αλλεργίες και λοιμώξεις. Η εξαφάνιση των αραχνών θα μετέτρεπε τον κόσμο μας σε ένα μέρος όπου η υγεία θα γινόταν πολυτέλεια και η απλή πράξη του να ανοίξεις ένα παράθυρο θα ισοδυναμούσε με πρόσκληση σε κίνδυνο. Περνώντας από την υγεία στη γεωργία, η εικόνα γίνεται ακόμα πιο ζωφερή. Οι αράχνες είναι οι αόρατοι φύλακες των καλλιεργειών μας. Σε χωράφια με βαμβάκι, καλαμπόκι ή ρύζι κυνηγούν κάμπιες, ακρίδες και άλλα φυτοφάγα έντομα που καταστρέφουν τα φυτά. Χωρίς αυτές, αυτά τα έντομα θα εξαπλώνονταν ανεξέλεγκτα. Φανταστείτε ένα χωράφι με σιτάρι, όπου ξαφνικά οι ακρίδες σχηματίζουν σμήνη που σκεπάζουν τον ουρανό. Ιστορικά, έχουμε δει τέτοια σμήνη να καταστρέφουν ολόκληρες σοδιές, όπως συνέβη σε πολλές περιοχές της Αφρικής και της Αμερικής πριν από δεκαετίες. Αλλά χωρίς αράχνες, αυτό θα γινόταν ο κανόνας.
Οι αγρότες θα έβλεπαν τα φυτά τους να μαραίνονται, τα φύλλα να τρώγονται μέχρι το κόκαλο και τις σοδιές να μειώνονται δραστικά. Σε παγκόσμιο επίπεδο, η παραγωγή τροφίμων θα έπεφτε κατακόρυφα, οδηγώντας σε ελλείψεις και αύξηση τιμών. Οι φτωχότερες χώρες θα υπέφεραν πρώτες, με λοιμούς να ξεσπούν σε περιοχές όπου η γεωργία είναι η βάση της οικονομίας. Και μην νομίζετε ότι οι χημικοί ψεκασμοί θα έλυναν το πρόβλημα. Οι αράχνες προσφέρουν φυσικό έλεγχο χωρίς τις παρενέργειες των φυτοφαρμάκων που μολύνουν το έδαφος και τα νερά. Χωρίς αυτές θα χρειαζόμασταν περισσότερα χημικά, οδηγώντας σε μεγαλύτερη ρύπανση και αντοχή των εντόμων στα φάρμακα. Αυτό θα δημιουργούσε έναν φαύλο κύκλο. Περισσότερα έντομα, περισσότερα φυτοφάρμακα, περισσότερη καταστροφή. Σκεφτείτε τις μέλισσες που ήδη απειλούνται. Χωρίς αράχνες, άλλα έντομα θα ανταγωνίζονταν για πόρους, μειώνοντας την επικονίαση και πλήττοντας ακόμα περισσότερο τις καλλιέργειες. Η εξαφάνιση των αραχνών θα πυροδοτούσε μια αλυσίδα γεγονότων που θα έκανε την τροφή μας σπάνια, μετατρέποντας τα σούπερ μάρκετ σε άδεια ράφια και τις οικογένειες σε αγωνίες για το επόμενο γεύμα. Τώρα, ας στρέψουμε το βλέμμα μας στα δάση, αυτά τα πράσινα πνευμόνια του πλανήτη. Οι αράχνες ζουν παντού, από τα τροπικά δάση του Αμαζονίου μέχρι τα εύκρατα δάση της Ευρώπης. Εκεί ελέγχουν πληθυσμούς εντόμων που τρώνε φύλλα και κορμούς δέντρων. Χωρίς αυτές, έντομα όπως οι κάμπιες και οι σκαθάρια θα πολλαπλασιάζονταν, προκαλώντας μαζική αποψήλωση. Φανταστείτε ένα δάσος όπου τα δέντρα γίνονται σκελετοί, σκελετοί, τα φύλλα εξαφανίζονται και το έδαφος καλύπτεται από νεκρά υπολείμματα. Αυτό δεν είναι επιστημονική φαντασία. Έχουμε δει παρόμοια φαινόμενα όταν εισαγόμενα έντομα εισβάλλουν σε νέα οικοσυστήματα χωρίς φυσικούς θηρευτές. Η απώλεια δέντρων θα οδηγούσε σε διάβρωση εδάφους, πλημμύρες και απώλεια βιοποικιλότητας. Πουλιά που φωλιάζουν στα δέντρα θα έμεναν χωρίς σπίτι και ζώα όπως ελάφια ή μαϊμούδες θα πεινούσαν από την έλλειψη φυλλώματος. Αλλά η αλυσίδα δεν σταματά εκεί. Οι αράχνες είναι και τροφή για άλλα ζώα. Πουλιά, βατράχια, σαύρες και ακόμα μεγαλύτερα θηλαστικά τρέφονται με αυτές. 1. Χωρίς αράχνες, αυτά τα ζώα θα αντιμετώπιζαν πείνα, οδηγώντας σε μείωση των πληθυσμών τους. Παράδοξα όμως, η αύξηση εντόμων μπορεί να προσφέρει εναλλακτική τροφή, αλλά όχι πάντα. Για παράδειγμα, πολλά πουλιά προτιμούν αράχνες για τα νεογνά τους, επειδή είναι πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά. Η εξαφάνιση θα δημιουργούσε ανισορροπίες, με ορισμένα είδη να ευδοκιμούν και άλλα να εξαφανίζονται. Στα υδάτινα οικοσυστήματα, οι υδρόβιες αράχνες ελέγχουν έντομα κοντά σε ποτάμια και λίμνες. Χωρίς αυτές, κουνούπια και μύγες θα πολλαπλασιάζονταν, πλήττοντας ψάρια και αμφίβια που τρώνε τα προνύμφες τους. Οι λίμνες θα γέμιζαν με νεκρά έντομα, μολύνοντας το νερό και προκαλώντας ευτροφισμό. Στις ερήμους, όπου η ζωή είναι ήδη σκληρή, οι αράχνες προσαρμόζονται και ελέγχουν σκαθάρια και μυρμήγκια. Η εξαφάνισή τους θα οδηγούσε σε υπερπληθυσμό, διαταράσσοντας την εύθραυστη ισορροπία. Στις πόλεις, οι αράχνες στα σπίτια και τα πάρκα κρατούν μακριά κατσαρίδες και μυρμήγκια. Χωρίς αυτές, τα σπίτια θα γίνονταν καταφύγια εντόμων με εισβολές που θα απαιτούσαν συνεχή καθαρισμό και ψεκασμούς. Η οικονομική επίπτωση θα ήταν τεράστια, δισεκατομμύρια σε απώλειες γεωργίας, υγείας και περιβάλλοντος. Και όμως, μέσα σε αυτή την καταστροφή υπάρχει μια απροσδόκητη στροφή. Η φύση είναι ανθεκτική και ίσως άλλοι θηρευτές, όπως νυχτερίδες ή έντομα θηρευτές, να αναλάμβαναν ρόλο. Αλλά αυτό θα έπαιρνε χρόνια και στο μεταξύ ο κόσμος θα είχε αλλάξει. Οι αράχνες με τα δίχτυα τους σαν έργα τέχνης είναι οι κρυφοί ήρωες. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να εγγραφείτε στο κανάλι μας Απίθανη Φύση και να γράψετε στα σχόλια τη σκέψη σας για αυτά τα εκπληκτικά πλάσματα. Ποιο είναι το πιο παράξενο έντομο που έχετε δει στο σπίτι σας και πώς πιστεύετε ότι οι αράχνες μας προστατεύουν από αυτό?